Οργανώνετε ένα μικρό ή μεγαλύτερο πάρτι για να γιορτάσετε τα γενέθλια ή τη γιορτή σας με τις φίλες σας. Παρά την κατάλληλη προετοιμασία, σίγουρα αισθάνεστε άγχος για την επιτυχία του πάρτι. Ωστόσο, μην ανησυχείτε. Μπορείτε να μετατρέψετε αυτή την εκδήλωση σε μια ξεχωριστή εμπειρία που θα απολαύσετε και θα θυμάστε για χρόνια με τις φίλες σας, αντί να την περιορίσετε σε ένα απλό κάλεσμα με ωραίο μπουφέ. Κατανοώ πλήρως την ανησυχία σας, καθώς και εγώ η ίδια αντιμετώπισα αυτές τις σκέψεις πριν από το πάρτι για τα 40 μου γενέθλια. Όμως τότε ήρθε στο μυαλό μου μια καταπληκτική και πολύ απλή ιδέα, η οποία με οδήγησε σε μια αξέχαστη εμπειρία. Με καλό σχεδιασμό και καλή προετοιμασία, στο μυαλό μου, χωρίς καθόλου επιπλέον δουλειά, μετέτρεψα το πάρτι μου από μια απλή συνάντηση με φίλες σε μια αξέχαστη βραδιά γεμάτη συναίσθημα. Και ξέρετε τι, σχεδόν 10 χρόνια μετά, ακόμη το θυμόμαστε και το συζητάμε με τις αγαπημένες μου φίλες. Θα ήθελα να μοιραστώ αυτή την ιδέα μαζί σας και να σας διαβεβαιώσω ότι αν την εφαρμόσετε μπορείτε να έχετε απόλυτη επιτυχία στο πάρτι σας. Ανεξάρτητα από το μέγεθος του πάρτι, πότε και πού θα γίνει, ακολουθώντας τις συμβουλές που θα σας δώσω, μπορείτε να δημιουργήσετε μια ζεστή ατμόσφαιρα που θα ενθουσιάσει τις καλεσμένες σας και θα τους προσφέρει μια αξέχαστη εμπειρία.